Πιστεύεις πραγματικά ότι ο αγώνας δρόμου ανάμεσα σε ΗΠΑ, Ρωσία και Κίνα για την κατάκτηση της τεχνολογίας και του διαστήματος είναι από απλή επιστημονική περιέργεια ή μήπως κρύβει μια πολύ επιτακτικότερη ανάγκη? Υπάρχουν πλέον σοβαρές αναφορές που λένε ότι δεν είμαστε μόνοι μας και το κυριότερο ότι οι επισκέπτες δεν είναι πια εκεί έξω, αλλά εδώ κάτω. Σήμερα θα ξετινάξουμε τις επίσημες ανακοινώσεις με αποκαλυπτικό τρόπο και θα μπούμε στα βαθιά. Θα μιλήσουμε για τις κρυφές βάσεις στη σκοτεινή πλευρά του φεγγαριού, για τα ισχυρά τηλεσκόπια της Κίνας και για το τι πραγματικά είδαν οι Ρώσοι κοσμοναύτες που τους ανάγκασε να σιωπήσουν για δεκαετίες. Και το κυριότερο, θα προσπαθήσουμε να καταλάβουμε εάν η ανθρωπότητα είναι ένα ισχυρό γένος σε μια γαλαξιακή σκακέρα ή μήπως απλώς είμαστε οπισθοδρομικοί παρατηρητές ενός παιχνιδιού που έχει ήδη ξεκινήσει. Δες τη συνέχεια του βίντεο με μεγάλη προσοχή, γιατί μετά από αυτό τίποτε δεν θα σου φαίνεται ίδιο ξανά ποτέ. Γεια σου, είμαι η Μέρη Μάρκου, ενεργειακή θεραπεύτρια και ιδρύτρια της Ακαδημίας Κοσμοενεργειακής Θεραπευτικής. Καλώς ήλθες στην κοινότητα των ανθρώπων που ψάχνουν για προχωρημένες σκέψεις αλλά και γνώσεις. Στο κανάλι μας ανεβάζουμε 2 βίντεο την εβδομάδα. Ένα την Κυριακή και ένα την Πέμπτη. Μείνε συντονισμένος με εγγραφή και καμπανάκι για τις ειδοποιήσεις. Και αν εμφανιστεί στην οθόνη σου και ένα hype, δώσε μας και από αυτό, γιατί βλέπεις ο αλγόριθμος είναι όλο καινούρια κόλπα. Η κυβέρνηση των ΗΠΑ όντως έχει αποδεσμεύσει και επιτρέψει τη δημοσιοποίηση βίντεο με ανεξήγητα επτάμενα αντικείμενα, τα οποία πλέον τα ονομάζουν επίσημα UAP και όχι UFO, για να αποφευχθεί δήθεν ο φορτισμένος όρος. Μέσα σε όλα αυτά όμως μπαίνει στο κάδρο η Κίνα, η οποία κινείται όπως πάντα άλλωστε με μια ύποπτη μυστικότητα. Οι Κινέζοι λοιπόν έχουν κατασκευάσει το FAST, το μεγαλύτερο ραδιοτηλεσκόπιο στον κόσμο, το οποίο πολλοί ονομάζουν το μάτι του ουρανού. Τι ψάχνουν στην πραγματικότητα? Στην πιάτσα των ερευνητών λέγεται ότι οι Κινέζοι έχουν ήδη λάβει σήματα που δεν προέρχονται από απλές ηλεκτρομαγνητικές πηγές. Η συμφωνία του σκοτεινού δάσους, μια φιλοσοφική αστροφυσική θεωρία γνωστή από παλιά, έχει πάρει φωτιά στα γραφεία των ερευνητών. Η υπόθεση των σκοτεινών δασών λέει ότι το σύμπαν μοιάζει με σκοτεινό δάσος όπου κάθε πολιτισμός κρύβεται, γιατί αν αποκαλύψει την ύπαρξή του, κινδυνεύει να εντοπιστεί και να καταστραφεί ή να χρησιμοποιηθεί από κάποιον ισχυρότερο. Γι' αυτό το διάστημα φαίνεται σιωπηλό και όχι επειδή δεν υπάρχει ζωή, αλλά επειδή όλοι όσοι γνωρίζουν φοβούνται να κάνουν θόρυβο. Μονίμως κυκλοφορεί μια θεωρία που λέει ότι η Κίνα προσπαθεί να έρθει πρώτη σε επαφή με εξωγήινη νοημοσύνη για να αποκτήσει τεχνολογικό πλεονέκτημα που θα την κάνει τον απόλυτο κυρίαρχο στη γη. Μάλιστα, πρόσφατες αναφορές από δορυφόρους δείχνουν παράξενα αντικείμενα να μπαινοβγαίνουν στην ατμόσφαιρα πάνω από την έρημο Γκόμπι στη Βόρεια Κίνα, σε περιοχές που δεν υπάρχουν βάσεις εκτόξευσης. Είναι λοιπόν δυνατόν η Κίνα να έχει ήδη ανοίξει ένα διάβλο επικοινωνίας και να μας προετοιμάζει για μια νέα παγκόσμια τάξη πραγμάτων που δεν είναι καν ανθρώπινη? Μήπως αυτός είναι ο πραγματικός λόγος ή και ο φόβος πάρα πολλών κρατών που προσπαθούν με πρόσχημα την οικονομία να στριμώξουν την Κίνα σε μια αγωνία και να την κρατήσουν ήσυχη και ελεγχόμενη? Ποιος ξέρει. Πάμε τώρα στη Ρωσία. Οι Ρώσοι πάντα είχαν μια διαφορετική προσέγγιση στο θέμα των εξωγήινων. Από την εποχή της Σοβιετικής Ένωσης ήταν πολύ ανοιχτοί σε τέτοια ζητήματα και δεν έχαναν την ευκαιρία να ερευνήσουν συνεχώς και όσο περισσότερο μπορούσαν. Αρκετοί κοσμοναύτες τους επέστρεφαν από το διάστημα με ιστορίες που όταν τις έλεγαν έκοβαν την ανάσα. Υπάρχουν μάλιστα και αποχαρακτηρισμένα έγγραφα που αναφέρονται σε ένα περιστατικό που τοποθετείται το 1985 στο σοβιετικό διαστημικό σταθμό Salyut 7. Οι κοσμοναύτες
ανέφεραν ότι είδαν έξω από το σταθμό μεγάλες φωτεινές γιγάντιτες δεκάδων μέτρων, ανθρωπόμορφες φιγούρες με φτερά και έντονο πορτοκαλί και χρυσαφί φως, τις οποίες περιέγραψαν ως αγγελικές. Παρέμειναν ακίνητες για 5 λεπτά περίπου και έδιναν μια αίσθηση γαλήνης και όχι φόβου. Αλλά το πραγματικό μυστήριο βρίσκεται στην Ανταρκτική, στη λίμνη Βοστόκ. Το 2012 και κάτω από 4.000 μέτρα συμπαγούς πάγου, ρωσικές γεωτρήσεις χτύπησαν κάτι που δεν θα έπρεπε να είναι εκεί. Κάτι που είχε μείνει σφραγισμένο για 15 εκατομμύρια χρόνια. Ένα μεταλλικό αντικείμενο τεραστίων διαστάσεων, το οποίο εκπέμπει μια συχνότητα που δημιουργεί μαγνητική ανομαλία και επηρεάζει την ψυχολογία των επιστημόνων στην περιοχή. Το ονόμασαν αντικείμενο 46Β και οι φήμες λένε ότι πρόκειται για έναν αρχαίο σταθμό επιτήρησης που ενεργοποιήθηκε ξανά μόλις τον άγγιξαν. Μετά τις αναλύσεις που έκαναν, το μυστήριο ήρθε να επιβεβαιωθεί με τον πιο επίσημο τρόπο. Στην επιφάνεια η θερμοκρασία αγγίζει τους -80 βαθμούς, ενώ στο βάθος της λίμνης το νερό είναι παραδόξως ζεστό, φτάνοντας έως και τους 18 βαθμούς Κελσίου. Αυτό σημαίνει ότι στο βυθό υπάρχει μια πανίσχυρη πηγή ενέργειας που κρατά τη λίμνη θερμή και ζωντανή. Στα δείγματα νερού που αναλύθηκαν, ο Ρώσος γενετιστής Σεργέι Μπουλάτ ανακάλυψε βακτήρια με άγνωστο DNA. Το γενετικό τους αποτύπωμα είναι λιγότερο από 86% όμοιο με οποιαδήποτε άλλη μορφή ζωής στη Γη. Για να καταλάβετε το μέγεθος της ανακάλυψης, αν ένας οργανισμός έχει λιγότερο από 90% ομοιότητα με εμάς, για τη βιολογία θεωρείται ουσιαστικά ξένος ή με άλλα λόγια εξωγήινος. Αυτός ο συνδυασμός ζεστού νερού, άγνωστου DNA και μαγνητικής ανομαλίας έχει κάνει πολλούς να πιστεύουν ότι η λίμνη Βοστόκ δεν είναι απλώς μια λίμνη, αλλά ένας φυσικός θάλαμος που προστατεύει κάτι που δεν ανήκει στον κόσμο μας. Γι' αυτό και η ρωσική κυβέρνηση κρατά τα περαιτέρω ευρήματα υπό δρακόντια μέτρα ασφαλείας, αφήνοντας την επιστημονική κοινότητα στον υπόλοιπο κόσμο να αναρωτιέται τι πραγματικά κρύβεται στο σκοτεινό βυθό της Ανταρκτικής. Το συγκεκριμένο μυστήριο γίνεται ακόμη μεγαλύτερο αν σκεφτεί κανείς ότι αυτή η ανακάλυψη έγινε του 2012, ακριβώς την ημερομηνία που θεωρείται από τους παγκόσμιους ερευνητές ότι ξεκίνησε ο μεγάλος ενιαυτός. Ένα φαινόμενο που συντελείται κάθε 26.000 χρόνια περίπου και σκοπό έχει κάθε φορά να αλλάζει παντελώς το πρόσωπο της Γης, εγκαθιστώντας μια νέα ηλεκτρομαγνητική ενέργεια. Και ερχόμαστε στη NASA. Γιατί σταμάτησαν τις αποστολές Απόλλω τόσο απότομα τη δεκαετία του 70? Η επίσημη απάντηση είναι το κόστος. Η ανεπίσημη, ότι κάποιος τους είπε να μην ξαναπατήσουν εκεί. Οι ραδιοερασιτέχνες της εποχής ισχυρίζονται ότι άκουσαν τον Νίλ Άρμστρονγκ να λέει «Θεέ μου, είναι τεράστια, μας κοιτάζουν από την άλλη πλευρά του κρατήρα». Σήμερα οι φωτογραφίες που διαρρέουν από την πίσω πλευρά της σελήνης δείχνουν δομές που μοιάζουν με γυάλινους πύργους και τεράστιες εισόδους σε σπήλαια. Η NASA θολώνει συστηματικά αυτές τις περιοχές στους χάρτες της. Γιατί? Τι φοβούνται? Μήπως το φεγγάρι δεν είναι ένας νεκρός βράχος, αλλά ένας τεχνητός δορυφόρος, ένα παρατηρητήριο που έχει τοποθετηθεί εκεί για να μας ελέγχει? Η NASA κάνει ανακοινώσεις ότι υπάρχει εξωγήινη ζωή μιλώντας για οργανικά μόρια και για συνθήκες που θα μπορούσαν να υποστηρίξουν ζωή σε άλλους πλανήτες ή φεγγάρια όπως ο Άρης, η Ευρώπη και ο Εγκέλαδος. Τίποτα ουσιαστικό όμως στην πραγματικότητα. Παρ' όλα αυτά, οι θεάσεις UFO πάνω από πυρηνικές βάσεις στη ΣΥΠΑ και τη Ρωσία δείχνουν ότι οι επισκέπτες ενδιαφέρονται ιδιαίτερα για την καταστροφική μας δύναμη. Μας προστατεύουν από τον εαυτό μας ή απλώς προστατεύουν την ιδιοκτησία τους? Ποια ιδιοκτησία? Τον πλανήτη ασφαλώς και το περιεχόμενό του που είμαστε εμείς οι ίδιοι. Όσο περισσότερο ψάχνουμε, τόσο καταλαβαίνουμε ότι το πέπλο της σιωπής πέφτει βαρύ. Γιατί κάποιοι συντηρούν άραγε το αφήγημα ότι ίσως δεν αντέχουμε την αλήθεια? Οι μεγάλες δυνάμεις παίζουν ένα παιχνίδι επιβίωσης του ισχυρότερου μεταξύ τους και εμείς είμαστε στη μέση. Το ερώτημα δεν είναι πλέον αν υπάρχουν εξωγήινοι, αλλά αν πραγματικά επιθυμούμε να μάθουμε την αλήθεια για την καταγωγή μας και τον προορισμό μας σε αυτόν τον πλανήτη.
Φίλες και φίλοι, αν αυτό το βίντεο σας έβαλε σε σκέψεις για το τι πραγματικά συμβαίνει πίσω από τις κλειστές πόρτες, τότε κάντε εγγραφή, αν είστε καινούργιοι στην κοινότητά μας, πατήστε το καμπανάκι και γράψτε μου στα σχόλια. Ποια χώρα πιστεύετε ότι κρύβει τις περισσότερες πληροφορίες, η Αμερική, η Ρωσία ή η Κίνα? Με ενδιαφέρει πραγματικά πάρα πολύ η γνώμη σας. Για οποιαδήποτε επικοινωνία μαζί μου, το email μου είναι στην οθόνη σας. Και όπως πάντα, να σας πω και αυτό, ότι στο κανάλι μας ανεβάζουμε 2 βίντεο την εβδομάδα. Κάθε Κυριακή εξερευνούμε τα ανεξήγητα, τις ενέργειες και τα κοσμικά μυστήρια. Και κάθε Πέμπτη εστιάζουμε στην ψυχολογία και την εσωτερική μας ενδυνάμωση. 2 κόσμοι, 1 αλήθεια. Η δική σου. Μέχρι την επόμενη φορά, τι άλλο, υγεία και χαρά.